Έχει δημιουργηθεί εντύπωση ότι σύσσωμη η Αμερική, οι Γερμανοί και όλοι οι Εβραίοι του κόσμου στηρίζουν το Μητσοτάκη. Ότι 400 εκατομμύρια Αμερικάνοι, 80 εκατομμύρια Γερμανοί και 15 εκατομμύρια Εβραίοι κοιμούνται και ξυπνάνε με τη σκέψη του Μητσοτάκη και αγωνίουν αν τελικά καταφέρει να γίνει πρωθυπουργός. Έτσι θέλει ο Μητσοτάκης να πιστεύουν κάτι βουλευτάκια της Νέας Δημοκρατίας για να ψαρώνουν και να αναφωνούν ο Μητσοτάκης είναι παντοδύναμος. Τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά. Καταρχάς, τους Αμερικάνους, τους Γερμανούς, τους Γάλλους, τους Ρώσους, τους Άγγλους, τους Εβραίους κλπ. Τους ενδιαφέρει να είναι κάποιος φιλικά διακείμενος προς αυτούς. Ποιος θα είναι αυτός καθόλου δεν τους απασχολεί. Θα πω μια χιουμοριστική και τελείως φανταστική ιστορία για το πώς έγινε ο Μητσοτάκης αρχηγός. Είναι τελείως φανταστική, αλλά η πραγματικότητα δεν ενδιαφέρει πολύ. Στις εσωκομματικές εκλογές πήγαν κάποια κολεγιόπαιδα, νεοφιλελέδες, μητσοτακικοί, τύπου Μάνου και Ανδριανόπουλου, τύπου όχι αυτοί απαραίτητα, στους εδώ Αμερικάνους, πρέσβη, υποπρέσβη κλπ. Να τονίσω ότι δεν μπορεί οποιοδήποτε να πάει στους Αμερικάνους, τους Γερμανούς, τους Ρώσους κλπ. Πρέπει να έχει δημιουργήσει μια καλή σχέση. Πάει λοιπόν ο κολεγιόπαιδας νεοφιλελές μητσοτακικός στον Αμερικάνο και του λέει: όλοι οι Αμερικάνοι είναι υπέροχοι, ο πιο υπέροχος λαός του κόσμου, αλλά εσείς είστε ο πιο καλός, ο πιο έξυπνος, ο πιο ικανός και ο πιο όμορφος. Σας προσκυνώ ενδοξότατε και εκλαμπρότατε αφέντη μου. Σας φιλώ τα χέρια, τα πόδια και τον πισινό. Σας παρακαλώ πολύ, σας συσκετεύω, σας εκλιπαρώ. Να στηρίξουμε τον Κυριακούλη, είναι πολύ καλό παιδί, έχει τελειώσει αμερικανικό κολέγιο και έχει σπουδάσει στην Αμερική. Hold on, του λέει ο Αμερικάνος, δηλαδή περίμενε. Παίρνει τηλέφωνο στην Αμερική και ρωτάει: να στηρίξουμε κάποιον Μητσοτάκη? Έχω εδώ έναν που λέει ότι είναι καλό παιδί. Κάντε ό,τι θέλετε, μην μας πρίζετε με την Ελλάδα. Έχουμε σοβαρά προβλήματα, του απαντάνε στην Αμερική. Οκ, λέει ο Αμερικάνος, το μητσοτακικό νεοφιλελέ κολεγιόπαιδα. Bye bye, και όταν βγαίνει ο Μητσοτακικός, ο Αμερικάνος λέει: Oh my god, what an idiot. Δηλαδή, Θεέ μου, τι βλάκας. Με το που βγαίνει ο Μητσοτακικός, αρχίζει περιχαρή στα τηλέφωνα στους άλλους Μητσοτακικούς. Εντάξει, τα καταφέραμε. Κυριάκος, αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας και ο επόμενος πρωθυπουργός. Το μαθαίνουν κάποιοι καναλάρχες τύπου Αλαφούζων, τύπου όχι απαραίτητα αυτοί, και παίρνουν τηλέφωνο τον Αμερικάνο με δάκρυα στα μάτια και φωνή τρεμάμενη από συγκίνηση. Είναι αλήθεια αυτό που έμαθα για τον Κυριάκο? Γεια, του λέει ο Αμερικάνος και του κλείνει και λέει: Oh my god, another idiot. What a day. Δηλαδή, Θεέ μου, κι άλλος ηλίθιος. Τι μέρα κι αυτή. Πάει Μαρέβα μαζί με τον Παπασταύρου στους Εβραίους. Παίρνει τον Παπασταύρου που έχει πολύ καλύτερα κονέ. Ο κολλητός του ομοιονής ελληνικής καταγωγής είναι μεγαλοπαράγοντας του Ισραήλ. Λέει η Μαρέβα στους Εβραίους: να στηρίξουμε τον Κυριάκο, να γίνω κι εγώ κύρα πρωθυπουργού. Εδώ έγινε η περιστέρα από την καρδίτσα με τα ταγάρια και τα σανδάλια από το μοναστηράκι. Ούτε που την είχε ακουστά ο Κέτσαρης και δεν την κάλεσε ποτέ στα πάρτι του, στο Εκάλι Κλαμπ. Εγώ τουλάχιστον έχω και ένα στυλ, φτιάχνω δικά μου ρούχα, είμαι από το ψυχικό και έχω πάει σε όλα τα πάρτι του Κέσαρη. Εκεί με τους Εβραίους δεν χρειάζεται παρακάλια. Είναι άγραφος νόμος. Εάν παντρευτείς Εβραία, είσαι δικός τους και αλληλοβοηθούνται πάρα πολύ. Φεύγοντας η Μαρέβα τους λέει: δεν πιάνετε και το Σιμίτη να μιλήσει στους Γερμανούς, γιατί στην τώρα δεν έχω πολύ εμπιστοσύνη. Λένε λοιπόν και στο Σιμίτη να μιλήσει στους Γερμανούς. Πάει στο Γερμανό ο Σιμίτης και του λέει να στηρίξουν Μητσοτάκη. Λέει ο Γερμανάρας: δεν τέλειωσε γερμανική και δεν σπούδασε Γερμανία. Αυτός δεν είναι δικός μας, είναι των Αμερικάνων. Γιατί να το στηρίξουμε? Είναι καλός? Πάρα πολύ καλός. Εξαιρετικός, λέει ο Σιμίτης. Δεν τέλειωσε γερμανική και δεν σπούδασε στη Γερμανία, αλλά τέλειωσε γερμανική και σπούδασε στη Γερμανία η αδερφή του Θοδώρα. Εάν βγει ο Μητσοτάκης θα έχουν συναρχηγία. Το έχουν κανονίσει κρυφά, αλλά αυτή έχει παζαρέψει κάτι προεδρία με το Λαϊκάτζα το Μεμαράκι, ώστε να είναι μέσα σε κάθε περίπτωση. Εξάλλου θα τον ελέγχω κι εγώ, αφού έχω παζαρέψει μαζί του καλή συμφωνία και μέσω του Βαγγέλη του Βενιζέλου που είναι κολλητός με τους Μητσοτάκηδες. Καλά, εντάξει, λέει ο Γερμανάρας, γιατί εμείς σκεφτόμαστε να στηρίξουμε τον, πώς τον είπε, στο Λαϊκάτζα,
λόγω της ντόρας και επειδή οι δικοί του ήταν μαζί μας στην κατοχή, όπως και ο πατέρας σου. Φύγε τώρα γιατί έχω δουλειά και κλείσε και την πόρτα. Με το που κλείνει την πόρτα λέει ο Γερμανάρας, Γκρίχης Βάιν, δηλαδή ελληνικό γουρούνι. Μετά αναλαμβάνουν πρώτο θέμα, Sky, Μέγκα κλπ. Τα υπόλοιπα. Να παρουσιάσουν το Μητσοτάκη και τη Μητσοτάκηνα ως θεούς. Εντάξει, η ιστορία είναι τελείως φανταστική και σατυρική, μην μεταράξουν στις μηνύσεις και τις αγωγές, να γελάσουμε και λίγο γιατί πολύ κλάμα πέφτει με αυτά που μας έχουν κάνει οι Μητσοτάκηδες και οι φίλοι τους. Είναι σαν ένα μεγάλο ανέκδοτο, θα μπορούσε να είναι σκέτς σε επιθεώρηση. Άρα μην τα πάρετε όλα στα σοβαρά, έχει υπερβολές, ανακρίβειες και χοντράδες. Δεν έγινε έτσι στην πραγματικότητα, όμως μοιάζει κάπως με την πραγματικότητα. Κάπως έτσι είναι, ίσως με άλλα πρόσωπα και άλλα λόγια, αλλά η ουσία δεν είναι πολύ διαφορετική. Τους Αμερικάνους, τους Γερμανούς, τους Εβραίους, τους Ρώσους, τους Άγγλους, τους παρακαλάνε, δεν παρακαλάνε αυτοί. Επαναλαμβάνω, το μόνο που τους ενδιαφέρει να είναι κάποιος φιλικά προσκύμενος προς αυτούς. Ποιος θα είναι, τους είναι αδιάφορο. Το Μητσοτάκη δεν τον θέλουν οι Αμερικάνοι, τον θέλουν ο Μάνος και ο Ανδριανόπουλος, γιατί είναι όλοι νεοφιλελέδες. Δεν τον θέλουν οι Εβραίοι, αλλά η Μαρέβα και ο Παπασταύρου, που είναι συνεταίρος με τη Μαρέβα. Δεν τον θέλουν οι Γερμανοί, αλλά ο Σιμίτης. Απλά αυτοί έχουν καλύτερα κονέα από άλλους. Ο κολεγιόπες νεοφιλελές Μητσοτακικός θα πάει εδώ στον Αμερικάνο και αυτός θα πάρει τηλέφωνο στην Αμερική. Ο Γερμανόφιλος θα πάει στον εδώ Γερμανό και αυτός θα πάρει τηλέφωνο στη Γερμανία. Εμείς στη Νέα Αρχή θα το παρακάμπτουμε όλο αυτό και πάμε κατευθείαν στην Αμερική, στη Γερμανία ή όπου αλλού μέσω της ομογένειας. Τέρμα τα ανέκδοτα και να δούμε την πραγματικότητα. Αυτά που λέω στη συνέχεια στηρίζονται σε φήμες και όχι αποδείξεις. Μου τα έχουν μεταφέρει κάποιοι πολύ σοβαροί άνθρωποι, γιατί εγώ προσωπικά δεν ξέρω τίποτα και κανένα. Δεν είναι ράδιο αρβίλα άσχετον, αλλά συζητιούνται σε σοβαρούς κύκλους των παρεκούντων στη Ιερουσαλήμ, δηλαδή ανθρώπων που έχουν πολύ καλή γνώση της πολιτικής πραγματικότητας. Παρά αυτά είναι φήμες και ενδέχεται σε κάποια σημεία να μην είναι σωστά. Σε γενικές γραμμές όμως έτσι είναι. Αντί για φιλοαμερικάνος, φιλογερμανός, φιλογάλος κλπ. Θα χρησιμοποιεί για χάρη συντομίας σκέτο Αμερικάνος, Γερμανός, Γάλλος. Το φίλο υπονοείται γιατί αλλιώς θα πρέπει να το χρησιμοποιήσω 100 φορές. Το στρατόπεδο της Δύσης είναι χωρισμένο στο γαλλογερμανικό και αγγλοσαξονικό, δηλαδή ΗΠΑ και Αγγλία κυρίως. Ο Μητσοτάκης είναι μπασταρδεμένος, Γερμανο-Αμερικανο-Εβραίος. Έχει κάνει ένα περίεργο τρίγωνο, του διαβόλου το ονομάζουν μερικοί, Αγγλοσάξονες, Γερμανογαλλικός άξονας και παγκόσμιος Εβραϊσμός μέσω Μαρέβας. Μαρέβα Παπασταύρου Σάμπη Μιονής είναι παγκόσμιος Εβραϊσμός. Ο παγκόσμιος Εβραϊσμός βρίσκεται παντού, αλλά είναι πιο ισχυρός στη ΗΠΑ και στην Αγγλία. Θοδόρα, Μητσοτάκη και Σιμίτης είναι Γερμανοί. Ο Σιμίτης είναι και λίγο Εβραίος. Ο Μητσοτάκης έκανε συμμαχία με το Σιμίτη που είναι Γερμανός και το Βενιζέλο που είναι Γάλλος και πήρε τη βοήθεια των Εβραίων μέσω Μαρέβας. Αυτή η συμμαχία τον έφερε από την 4η θέση στην 1η θέση. Εξασφάλισε τη στήριξη της Γερμανίας και του ισχυρού εξυγχρονιστικού σιμιτικού συστήματος. Λέγεται ότι περίπου η μισή ψήφη που πήρε στις εσωκομματικές ήταν από Ποτάμι και Πασόκ. Ο Τζιτζικώστας είναι Αμερικάνος και λίγο Ρώσος. Αμερικάνοι επίσης είναι ο Σαμαράς, ο Μάνος, ο Ανδριανόπουλος αλλά και ο Πολύδωρας. Ο πολιτικός πατέρας του Σαμαρά Αβέροφ ήταν Άγγλος και ο Σαμαράς κληρονόμησε ό,τι είχε απομείνει από την αβεροφική φράξια. Ο Σαμαράς είχε μικρή δύναμη μέσα στη Νέα Δημοκρατία, έπεσε αλεξιπτωτιστής μετά από πολλά χρόνια απουσίας.
στηριζόταν κυρίως στο καραμανλικό στρατόπεδο, που του είπε να κάτσει στα 4 γιατί είναι με το γαλλογερμανικό άξονα. Η κυβέρνηση Καραμανλή ήταν φουλ γαλλογερμανικός άξονας. Στο δεύτερο γύρο οι Αμερικάνοι Σαμαράς, Τζιτζικώστας και ο Άγγλος Γεωργιάδης πήγαν με το μπασταρδεμένο Αμερικάνο Μητσοτάκη, γιατί αποτελούν την αγγλοσαξονική φράξια της Νέας Δημοκρατίας. Στο Λάος ήταν Άγγλοι λόγω διασυνδέσεων με τη βασιλική οικογένεια και λίγο Ρώσοι λόγω Ορθοδοξίας. Κάποια στιγμή αυτοί που έμειναν το γύρισαν σε Ρώσοι και όσοι έφυγαν, δηλαδή Γεωργιάδες, Βορίδης κλπ, παραμένουν Άγγλοι. Γι' αυτό ο Σαμαράς, που είναι Αμερικάνος και Άγγλος λόγω του Αβέροφ, τους έφερε στη Νέα Δημοκρατία. Ο Βορίδης είναι ένα ερωτηματικό, πώς δηλαδή ένας Άγγλος βρέθηκε με το γερμανογαλλικό άξονα. Οι Καραμανλικοί δεν τους γουστάρουν τους λαοσογενείς λόγω ιδεολογίας, αλλά και γιατί αυτοί είναι Γάλλοι ενώ οι λαοσογενείς είναι Άγγλοι. Οι Καραμανλικοί δεν πολύ γουστάρουν τους Άγγλους και Αμερικάνους γιατί έχουν μεγάλο έρωτα με τους Γάλλους. Επίσης το Λάος τους είχε πολύ στην κόντρα επί Καραμανλή και τους έκοβε μεγάλο ποσοστό. Οι Καραμανλικοί είναι Γάλλοι κολλημένοι στο Ελλάς-Γαλλία συμμαχία από το 1974. Η Ελλάδα καταστράφηκε και αυτοί ακόμα λένε Ελλάς-Γαλλία συμμαχία. Ακόμη και αν η Γαλλία κάνει απόβαση στην Ελλάδα, οι Καραμανλικοί θα παραμείνουν στο Ελλάς-Γαλλία συμμαχία. Κοιτάζουν και λίγο προς Ρωσία μεριά. Ο Μεϊμαράκης ήταν με το γαλλογερμανικό άξονα. Γι' αυτό η Θεοδόρα, που είναι Γερμανίδα, είχε πάει με τον Μεϊμαράκη, αλλά παράλληλα υπόγεια υποστήριζε και τον Κυριάκο, ώστε να είναι μέσα σε κάθε περίπτωση. Οι Συριζανέλοι είναι περισσότερο με τους Αγγλοσάξονες. Οι Πασόκοι που πήγαν στο ΣΥΡΙΖΑ είναι Παπανδρεϊκοί, που είναι Αμερικάνοι. Αυτοί που έφυγαν από το ΣΥΡΙΖΑ, Λαφαζάνης κλπ. Είναι Ρώσοι, όπως Ρώσοι είναι στη Χρυσή Αυγή οι περισσότεροι, αλλά έχει και μερικούς Γερμανούς. Στην κυβέρνηση Καραμανλή ήταν και Αμερικάνοι όπως ο Βουλγαράκης. Άλλο κυβέρνηση Καραμανλή και άλλο Καραμανλική. Γι' αυτό ο Βουλγαράκης βοηθάει τους ΑΝΕΛ εάν ισχύουν όσα ισχυρίζεται ο Κουράκος. Οι πρόσφατες εκλογές έχουν φέρει τα πάνω κάτω στην Αμερική, παγκόσμια και στην Ελλάδα. Παραδοσιακά οι blue collar είναι με τους δημοκρατικούς, όπως το μεγαλύτερο μέρος των Ελληνοαμερικάνων και των Αμερικανοεβραίων. Οι blue collar, δηλαδή μπλε κολάρο, είναι εργάτες και τεχνίτες, ενώ οι white collar, λευκό κολάρο, είναι επιστήμονες, στελέχη επιχειρήσεων κλπ. Οι ηγεσίες των εργατικών σωματείων στήριξαν Κλίντον, αλλά οι blue collar ψήφισαν Τραμπ. Το ίδιο έγινε και με τους Ελληνοαμερικάνους. Οι ηγεσίες των οργανώσεων στήριξαν Κλίντον, αλλά οι Ελληνοαμερικάνοι ψήφισαν Τραμπ. Εδώ στην Ελλάδα όλοι έπαιξαν το χαρτί Κλίντον και τους βγήκε Τραμπ. Δεν το έκαναν μόνο οι της κεντροαριστεράς, που είναι πιο κοντά ιδεολογικά στην Κλίντον. Το έκανε και η Νέα Δημοκρατία. Ο Κουμουτσάκος είχε γράψει στο Twitter για το τέλος του κόσμου, όπως το ξέρουμε. Ως εκπρόσωπος τύπου, το σχόλιο του είχε ιδιαίτερη βαρύτητα. Κουμουτσάκος και Χατζηδάκης ίσον Βρυξέλλες, δηλαδή Brussels Boys. Ο Κουμουτσάκος αντιπαθεί τον Τραμπ γιατί έχει αδιάφορη ή ακόμη και εχθρική στάση προς την ενότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βγήκε ο Κικίλιας και πήγε να ανταμπαλώσει. Ο Κικίλιας είναι Αμερικάνος, αλλά με τον Ομπάμα και όχι τον Τραμπ. Ο συμπαίκτης του Άλεξ Γιαννούλιας είναι φίλος και συνεργάτης του Ομπάμα. Σε προηγούμενα βίντεο είχαμε πει ότι η Αμερική έχει πολλά κέντρα εξουσίας, μερικά είναι πολύ ισχυρότερα από αυτά που στηρίζουν το Μητσοτάκη. Επίσης ότι ακόμη και μέσα στον παγκόσμιο εβραϊσμό μπορούμε να το εξορροπήσουμε αν χρειαστεί. Δεν λέμε λόγια του αέρα. Οι Αμερικανοεβραίοι μάλλον στήριξαν περισσότερο Κλίντον. Βέβαια ο Μπέρνι Σάντερς, ο εσωκομματικός αντίπαλος της Κλίντον, είναι Εβραίος. Είχαν άσχημη και βρώμικη αντιπαράθεση στις εσωκομματικές εκλογές των Δημοκρατικών. Στη συνέχεια όμως οι Εβραίοι στήριξαν περισσότερο Κλίντον παρά Τραμπ. Όμως και ο Τραμπ έχει γερές διασυνδέσεις με τους Εβραίους.
Η οικογένεια του συζύγου της κόρης του Τραμπ, Ιβάνκας, είναι πολύ φίλη με τον Νετανιάχου, ενώ με τον Ομπάμα είχε μάλλον κακές σχέσεις ο Νετανιάχου. Οι περισσότεροι Αμερικανοεβραίοι είναι με τους Δημοκρατικούς. Ενώ διαφωνούν ιδεολογικά με τον Τραμπ, αρχίζουν να πιστεύουν ότι μπορεί να επηρεάσει θετικά το Παλαιστινιακό, που είναι τεράστιο παγκόσμιο πρόβλημα. Θέλουν να του δώσουν μια ευκαιρία για να δουν τι θα κάνει. Τους Αμερικανοεβραίους τους απασχολούν πολύ τα θέματα του Ισραήλ, ακόμη περισσότερο από ό,τι απασχολούν τους Ελληνοαμερικάνους τα θέματα της Ελλάδας. Όσο στην Αμερική επικρατούσε η γραμμή Ομπάμα, ερχόταν και έδαινε καλά η τριγωνική συμμαχία Μητσοτάκη. Περισσότερο γραμμή Κλίντον ήταν παρά Ομπάμα, γιατί η Κλίντον ήταν υπουργός εξωτερικών. Εάν έβγαινε η Κλίντον, θα κρατούσε καλά η τριγωνική συμμαχία Μητσοτάκη. Η γραμμή Κλίντον ήταν Ενωμένη Ευρώπη με γερμανική κυριαρχία. Η γραμμή Τραμπ είναι ακόμα προσδιοριστή. Μέχρι στιγμής φαίνεται ότι είναι αδιάφορη έως αρνητική ως προς το εάν θα μείνει ενωμένη η Ευρώπη. Επίσης φαίνεται να είναι πιο φιλική προς τη Ρωσία παρά τη Γερμανία. Ο Μητσοτάκης είναι μπασταρδεμένος Αμερικάνος που εξελέγει αρχηγός σε ένα γαλλικό κόμμα, η Νέα Δημοκρατία είναι καραμανλικό κόμμα, με τη βοήθεια του Γερμανού Σιμίτη, του Γάλλου Βενιζέλου και της Εβραίας Μαρέβας. Έχει υποστηρίξει στεναρά το ευρώ, την Ευρωπαϊκή Ένωση, στα μνημόνια. Παρόλο που δεν το λέει ανοιχτά, ως φιλελεύθερος είναι υπέρ της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας. Το πραγματικό κόμμα του, το ALDE, είναι ξεκάθαρα φεντεραλιστές. Οι σχέσεις της Νέας Δημοκρατίας με την κυβέρνηση Τραμπ δεν πρέπει να είναι καλές. Στη Νέα Δημοκρατία στήριξαν Κλίντον και είναι πιο φιλική απέναντι στη Γερμανία, ενώ η κυβέρνηση Τραμπ δείχνει να διάκειται φιλικά προς τη Ρωσία. Ο εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας τουίταρε ότι η εκλογή Τραμπ είναι το τέλος του κόσμου και συμπλήρωσε όπως τον ξέρουμε για ξεκάρφωμα. Η θέση του Γεωργιάδη είναι επίσης δύσκολη. Μπορεί να είναι Άγγλος, αλλά ήταν με τους Άγγλους της Ενωμένης Ευρώπης και ένθερμος υποστηρικτής των μνημονίων. Η Αγγλία οδεύει, όπως φαίνεται, προς την έξοδο. Με πολιτική Τραμπ, είτε την εφαρμόσει ο ίδιος ο Τραμπ είτε ο Μάικ Πένς και την Αγγλία εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, η αγγλοσαξονική φράξια της Νέας Δημοκρατίας αποκτάει πολύ σαθρά θεμέλια, ειδικά Μητσοτάκης και Γεωργιάδης, που είναι υπερμνημονιακοί και υπέρ της γερμανικής κυριαρχίας στην Ευρώπη. Οι ομοειδεάδες τους σε ΗΠΑ και Αγγλία είναι εκτός εξουσίας. Περιμένουν να δουν που θα κάτσει η μπίλια με τον Τραμπ, αλλά έχουν αρχίσει να βλέπουν το αδιέξοδο. Οι επιλογές τους είναι δύο. Εάν κάνουν στροφή 180 μοιρών και αλλάξουν το παραμύθι προς περισσότερο ευρωσκεπτικιστικό, θα τους δημιουργήσει μεγάλο πρόβλημα αναξιοπιστίας στην Ελλάδα. Επίσης το κόμμα παραμένει καραμανλικό και γαλλικό και είναι ένα ερωτηματικό πώς θα αντιδράσει. Εάν μείνουν στο ίδιο παραμύθι που έλεγαν τόσα χρόνια, θα συγκρουστούν με τον αγγλοσαξονικό άξονα, θα μείνουν χωρίς καμία στήριξη και θα αποδυναμωθούν σοβαρά. Θα αρκεί ένα αφήσιμα για να τους ρίξει κανείς. Το ίδιο πρόβλημα έχουν και διάφορα μέσα μαζικής ενημέρωσης που βρίσκονται προς την αγγλοσαξονική ή μάλλον αμερικανική πλευρά. Ήδη έχουν αρχίσει σιγά σιγά να γυρίζουν το παραμύθι προς το πιο ευρωσκεπτικιστικό ή τουλάχιστον λιγότερο φιλοευρωπαϊκό. Στα μέσα μαζικής ενημέρωσης βέβαια είναι πιο εύκολο να κάνουν στροφή και να αλλάξουν γραμμή παρά σε ένα κόμμα. Τώρα εμείς στη Νέα Αρχή κρατάμε σταθερή τη γραμμή μας και δεν επηρεαζόμαστε από τις αλλαγές στην Αμερική. Δηλώνουμε ανοιχτά ότι θέλουμε να αναπτύξουμε σχέσεις με την ομογένεια και ιδιαίτερα αυτή της Αμερικής και το έχουμε καταφέρει σε έναν βαθμό. Ό,τι λέγαμε επί Ομπάμα λέμε και επί Τραμπ. Είμαστε υπέρ της ευρωπαϊκής ιδέας αλλά ενάντια σε αυτή την Ευρώπη και πάνω απ' όλα βάζουμε τα συμφέροντα της Ελλάδας.